Θα συνεχίσουμε από το ίδιο εργαστήριο με τον κύριο Αγοραστό, ο οποίος είναι επιστημονικός συνεργάτης στο εργαστήριο του Πανεπιστημίου Δυτικής Αττικής, στο εργαστήριο αξιολόγησης τεχνολογίας υγείας. Δηλαδή έχουμε τους πιο κατάλληλους ανθρώπους να μας μιλήσουν για αυτά τα θέματα. Και τώρα λοιπόν πάμε στα καυτά. Ποια είναι τα κριτήρια για την αποζημίωση των φαρμάκων, παίρνοντας σαν ένα κλασικό παράδειγμα την περίπτωση της άνοσο ογκολογίας, που είναι πάρα πολύ hot αυτόν τον καιρό. Σας ακούμε. Καλησπέρα σε όλους. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Είναι ιδιαίτερη χαρά και τιμή να είμαι σήμερα μαζί σας για να εξετάσουμε όπως είπατε, ένα πολύ επίκαιρο ζήτημα, όπως είναι τα κριτήρια για την αποζημίωση των φαρμάκων και ειδικά για την περίπτωση της νοσογκολογίας. Η ανοσογκολογία, όπως ξέρετε καλύτερα από μένα, έχει αλλάξει το πεδίο της διαχείρισης του καρκίνου τα τελευταία χρόνια, αλλάζοντας στην ουσία, παρέχοντας νέα θεραπευτικές επιλογές στη φαρέτρα των κλινικών και παράλληλα βελτιώνοντας σε όρους επιβίωσης τους χρόνους των ασθενών. Η παρουσίασή μου θα έχει δύο σκέλη. Στο πρώτο θα αναφερθούμε στους παράγοντες που επηρεάζουν τη λήψη των αποφάσεων στο πεδίο αυτό της ανοσογκολογίας, εστιάζοντας σε δύο εμβληματικούς οργανισμούς στο πεδίο της αξιολόγησης τεχνολογιών υγείας, συγκεκριμένα στο NICE, το βρετανικό του Ηνωμένου Βασιλείου, και το σκοτσέζικο, το SMC. Και στο δεύτερο σκέλος θα αναφερθούμε σε μια μεθοδολογία για την αξιολόγηση πολλαπλών κριτηρίων, συγκεκριμένα για την πολυκριτηριακή ανάλυση αποφάσεων. Όπως είπα, το πεδίο της διαχείρισης του καρκίνου έχει αλλάξει δραματικά τα τελευταία χρόνια με την είσοδο των νοσογκολογικών θεραπείων. Όπως θα δείτε από το γράφημα, οι συμβατικές θεραπείες έδιναν μια μικρή βελτίωση κατά τα πρώτα έτη και η οποία δυστυχώς δεν διαρκούσε για τους ασθενείς, ενώ η ανοσογκολογία, παρότι αρχικά η καμπύλη ξεκινά με μικρότερη κλίση, δηλαδή είναι πιο κοντά σε αυτό που ονομάζουμε στο standard of care, στην πορεία αυτό που έχει αλλάξει είναι η κατανομή. Στην ουσία βλέπουμε ένα πλατό από εκεί και στο εξής, που σημαίνει ότι υπάρχουν ασθενείς οι οποίοι είναι survivors, δηλαδή πολλά έτη μετά από τη χορήγηση των ανοσογκολογικών φαρμάκων. Παράλληλα όμως η ανοσογκολογία έχει γύρει ζητήματα που αφορούν τους οικονομολόγους υγείας και τους μελετητές των συστημάτων υγείας που αφορούν την νοσοκομιακή δαπάνη. Όπως ανέφερε ο κ. Αθανασάκης προηγουμένως, τα ογκολογικά και τα ανοσογκολογικά φάρμακα καλύπτουν ένα πολύ σημαντικό τμήμα της συνολικής φαρμακευτικής δαπάνης στις μέρες μας και βλέπουμε εδώ πώς έχει αλλάξει η σύνθεση της δαπάνης. Από το 1995 έως το 2020, ένα πολύ μικρό μέρος τη δεκαετία του 2000 αφορούσε τα νοσογκολογικά φάρμακα και πλέον έχουμε ένα ποσοστό της τάξης το 30-40% που αφορά αυτές τις δύο θεραπευτικές κατηγορίες, ογκολογία και ανοσογκολογία. Επιπλέον, το pipeline της ανάπτυξης νέων φαρμάκων στο πεδίο της ανοσογκολογίας είναι πολύ δυναμικό και διαρκώς μεταβαλλόμενο σε πολύ μικρά χρονικά διαστήματα. Μπορούμε χαρακτηριστικά να δούμε από το 2017 στο 2020 υπάρχει μια αύξηση της τάξης του 230% ανεξαρτήτως θεραπευτικού τύπου και ανεξαρτήτως κλινικού σταδίου της κλινικής μελέτης. Είναι δηλαδή ένα διαρκώς μεταβαλλόμενο πεδίο που έρχονται νέες και πολλά υποσχόμενες θεραπείες. Όλα αυτά όμως εγείρουν ζητήματα που αφορούν την πολιτική υγείας. Δηλαδή, πώς θα μπορέσουν τα συστήματα υγείας και ασφάλισης να καλύψουν αυτή τη δαπάνη. Και μάλιστα, συνεκτιμώντας ότι ο αριθμός των νέων περιστατικών καρκίνου θα εκτοξευτεί, δηλαδή από τα projections, από τις προβλέψεις του 2018 για 18,1 εκατομμύρια παγκοσμίως, στο 2040 σε 30 κοντά εκατομμύρια. Τίθεται λοιπόν μια σειρά ζητημάτων και προβληματισμών και προκλήσεων που καλούνται οι λήπτες των αποφάσεων στην υγεία να συνεκτιμήσουν.
Αυτά είναι η επίπτωση στον προϋπολογισμό, η επίπτωση των νέων θεραπείων στο προϋπολογισμό, η βιωσιμότητα των συστημάτων υγείας και η διασφάλιση της ισότητας των ασθενών ως προς την πρόσβαση. Για την μελέτη μας, στην ουσία, στόχος μας ήταν η αναγνώριση των κριτηρίων ή των παραγόντων, αν θέλετε, που επηρεάζουν τη λήψη των αποφάσεων για τους συγκεκριμένους οργανισμούς, τον NICE και το SMC. Ακολουθήθηκε η συστηματική ανασκόπηση της βιβλιογραφίας σχετικά με τις δημοσιευμένες αποφάσεις των οργανισμών και αναλύθηκαν οι επιμέρους αποφάσεις στα κριτήρια τα οποία επηρεάζουν τις συστάσεις των φορέων. Αρχικά, θα σταθώ ιδιαίτερα, η στρατηγική της ανάλυσης ήταν ο εντοπισμός πρώτα απ' όλα των ανοσοκολογικών θεραπείων. Πήραμε τα δεδομένα από το Cancer Research Institute του Ηνωμένου Βασιλείου, η ανασκόπηση των δημόσια διαθέσιμων ανοσοκολογικών θεραπείων από το 2012 έως σήμερα και από τις ιστοσελίδες των οργανισμών και η χρήση των θεραπείων ως keywords. Στη συνέχεια, δημιουργήσαμε ένα dataset το οποίο αποτελείται από μια σειρά με χρήση ενός προκαθορισμένου πλαισίου, όπου οι αποφάσεις, έγινε ένα breakdown των αποφάσεων στους επιμέρους παράγοντες που επηρεάζουν τη διαδικασία λήψης αυτών. Οι αποφάσεις κατέληγαν σε μια θετική εισήγηση, σε μια αρνητική εισήγηση, είτε σε μια θετική εισήγηση υπό προϋποθέσεις, η οποία εν συνεχεία οδηγούσε σε μια διαδικασία διαπραγμάτευση, ενδεχομένως μια διαδικασία, αυτό που είναι γνωστό ως Managed Entry Agreements ή συμφωνίες επιμερισμού του ρίσκου μεταξύ τρίτου πληρωτή και κατόχων άδειας κυκλοφορίας. Στο SMC υπάρχει και να σημειωθεί ότι υπάρχει και η επιλογή του Interim Acceptance, δηλαδή της προσωρινής θετική εισήγηση προσωρινού χαρακτήρα θα τη λέγαμε, που σημαίνει ότι το φάρμακο εισάγεται για χρήση στο σύστημα με τις προϋπόθεσεις της συνεχούς επαναξιολόγησής του, προκειμένου να υπάρχουν περισσότερα διαθέσιμα δεδομένα. Ως προς τα αποτελέσματά μας, εξετάσαμε 64 αποφάσεις του NICE και 60 του SMC. Ήταν το σύνολο των αποφάσεων που βρήκαμε διαθέσιμες για για μια σειρά ενδείξεων για τις συγκεκριμένα φάρμακα, εκ των οποίων το 56% των αποφάσεων ήταν θετικές για το NICE, το 46% για το SMC και επίσης ένα ποσοστό της τάξης του 30%, περίπου 1 στα 3, ήταν θετικές υπό προϋποθέσεις. Στην ουσία, αρνητικές ήταν ένα μικρό ποσοστό, ένα 10% περίπου για το NICE και ένα 20% για το SMC. Όσον αφορά τον NICER, τον δείκτη κόστους αποτελεσματικότητας, για τα ανακερδισμένο quality, μπορούμε να δούμε ότι ένα 25% των θεραπείων είχαν ICER μικρότερο ίσο του 20.000 λιρών ανακερδισμένο quality για το NICE. Το ποσοστό αντίστοιχα ήταν 16% για το SMC. Αν θεωρήσουμε δηλαδή ότι το threshold είναι στις 20.000 λίρες για το Βρετανικό σύστημα υγείας του Ηνωμένου Βασιλείου, τότε περίπου 1 στα 4, μία στις 4 θεραπείες του NICE ήταν κάτω από αυτό το όριο. Από εκεί και πέρα η πλειονότητα ήταν άνω αυτού του ορίου, είτε μεταξύ 20 και 30.000, που θεωρείται, γιατί συχνά βλέπουμε και χρήση του 30.000. Έχουμε δει τη χρήση του 30.000 ως όριο αποδοχής, ιδιαίτερα παλαιότερα, και ένα μεγάλο ποσοστό που ήταν άνω των 30.000 λιρών. Ο συνολικός αριθμός ασθενών που συμμετείχαν στις τυχεοποιημένες κλινικές δοκιμές ήταν κατά μέσο όρο 600 άτομα περίπου, 670 στο NICE, 608 στο SMC, ενώ αξίζει να σημειωθεί ότι ένας μικρός αριθμός αφορούσε παιδιά, ή των φαρμάκων που εξετάστηκαν αφορούσε παιδιά, ενώ το ποσοστό των εισηγήσεων που συνδυαζόταν από υποβολών από ομάδες ασθενών ήταν της τάξης του 86% και του 95% αντίστοιχα για τον κάθε οργανισμό. Αυτό δεν μας εκπλήσει υπό την έννοια ότι πρόκειται για οργανισμούς που έχουν θεσμοθετημένη τη συμμετοχή των ασθενών από χρόνια μέσα από μια δομημένη διαδικασία.
Το σύνολο των εισηγήσεων που εξετάστηκαν ήταν για single technology appraisals, ενώ αξίζει να σημειωθεί ότι η πλειονότητα, περίπου το 80%, συνδυαζόταν από κάποια ανάλυση ευαισθησίας. Ως προς την οπτική της μελέτης, όπως αναμένεται για τα συγκεκριμένα συστήματα, η πλειονότητα των αποφάσεων που εξετάστηκαν ήταν υπό την οπτική της σκοπιά του συστήματος υγείας, του NHS, δηλαδή την οπτική του κράτους. Όσον αφορά τους τύπους καρκίνους που εξετάσαμε, τα ευρήματά μας δείχνουν ότι η πλειονότητα αφορά το lung cancer, τον καρκίνο του πνεύμονα, ακολουθεί το μελάνομα, ο καρκίνος του νεφρού, ενώ οι υπόλοιποι καρκίνοι έχουν μικρότερα ποσοστά. Αντιστοίχως, και μπορούμε να δούμε εδώ, ανά οργανισμό, εδώ για το NICE, τα ποσοστά, τον αριθμό δηλαδή των εισηγήσεων που είτε ήταν θετικοί, είτε αρνητικοί, είτε θετικοί υπό προϋποθέσεις. Συμπερασματικά, η πλειοψηφία των αποφάσεων που αφορούσαν ανοσογκολογικά φάρμακα ήταν είτε θετικές υπό προϋποθέσεις. Δηλαδή, για τον NICE ένα ποσοστό της τάξης του 91% ήταν με κάποιο τρόπο είτε θετικά υπό προϋποθέσεις εισήχθησαν προς αποζημίωση από το σύστημα. Το ποσοστό ήταν της τάξης του 80% για το Σκοτσέζικο Οργανισμό Αξιολόγησης Τεχνολογίας Υγείας. Όσον αφορά τις αποφάσεις που ήταν άνω του threshold των 20.000 λιρών, το 62,5% των αποφάσεων ήταν σε αυτή την κατηγορία, ενέπτυταν σε αυτή την κατηγορία για το NICE. Το αντίστοιχο ποσοστό ήταν 73% για το SMC. Και όπως αναφέρθηκε και πριν, τα submissions, οι υποβολές των ομάδων ασθενών ήταν σε πολύ ψηλά επίπεδα τόσο για το NICE όσο και για το SMC. Επίσης, η ανάλυση ευαισθησίας και συγκεκριμένα με τη χρήση της πιθανολογικής ανάλυσης ήταν σε ποσοστό 77% για το NICE και 80% για το SMC. Στο δεύτερο μέρος της παρουσίασης θα αναφερθούμε στην έννοια της πολυκριτηριακής ανάλυσης αποφάσεων, καθότι όπως είδαμε η ανάγκη για λήψη αποφάσεων στο πεδίο της ογκολογίας και δι της νοσογκολογίας προϋποθέτει την εξέταση μιας σειράς κριτηρίων που είναι τόσο σκληρά, αν θέλετε, hard data όσο και soft, απαιτεί με έναν δομημένο τρόπο, έναν τρόπο που θα εξετάζει με μεθοδολογικά τεκμηριωμένο τρόπο τα δεδομένα και θα καταλήγει σε εισηγήσεις που θα έχουν μια συγκεκριμένη μεθοδολογία που θα στηρίζονται. Όσον αφορά τον ορισμό, αν θέλετε, της MCDA, ξεκινάει από τη δεκαετία του 70 η έννοια, παρουσιάζεται από το Σκίνι και Ράφα και παρουσιάζεται ως μια επέκταση της θεωρίας των αποφάσεων που καλύπτει κάθε απόφαση που έχει πολλαπλούς στόχους. Είναι δηλαδή μια μεθοδολογία για τη λήψη αποφάσεων από άτομα όταν υπάρχουν συχνά αντικρουόμενα κριτήρια και η οποία συνδυάζει όλα τα δεδομένα σε μία και μοναδική αξιολόγηση. Πρόκειται λοιπόν για έναν όρο ομπρέλα κατά τους Μπέλτον και Στιούαρτ που περιγράφει μια σειρά από επίσημες προσεγγίσεις οι οποίες λαμβάνουν υπόψη μια σειρά από κριτήρια τόσο προκειμένου να καταλήξουν σε αποφάσεις οι οποίες μετράνε. Ο ΙΣΠΟΡ, δείχνοντας τη σημασία που έχει δείξει στο πεδίο της και στην εφαρμογή, στην ανάπτυξη μεθοδολογικών εργαλείων για την εφαρμογή της MCDA σήμερα, όρισε η διαδικασία ως ένα μέσο για τη βελτίωση της λήψης των αποφάσεων, της διαδικασίας της λήψης των αποφάσεων με ένα επίσημο τρόπο, επίσημο και μεθοδολογικά δομημένο τρόπο. Όσον αφορά το τι προβλήματα απαντά η διαδικασία της MCDA. Μπορεί να διαχειριστεί, μπορεί να βοηθήσει μάλλον στη λήψη αποφάσεων για προβλήματα επιλογής. Αυτό που ονομάζουμε choice problem, δηλαδή τον εντοπισμό της καλύτερης εναλλακτικής έναντι μεταξύ άλλων διαθεσίμων επιλογών.
Άλλου είδους προβλήματα που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τη μεθοδολογία αυτή είναι για προβλήματα κατάταξης ή προβλήματα ταξινόμησης. Δηλαδή, το πρώτο αφορά την κατάταξη εναλλακτικών επιλογών από την καλύτερη στη χειρότερη δυνατή, ενώ το δεύτερο είναι η ταξινόμηση των επιλογών, δηλαδή σε προκαθορισμένες κατηγορίες. Όσον αφορά τις ρίζες της, η συγκεκριμένη μεθοδολογία έχει τις ρίζες της στην επιχειρησιακή έρευνα, ωστόσο τις τελευταίες δεκαετίες έχει γνωρίσει άνθηση και εφαρμογή σε μια σειρά διαφορετικών πεδίων, επιστημονικών πεδίων και αντικειμένων, όπως για παράδειγμα η διοίκηση, η ενέργεια, το περιβάλλον, οι επενδύσεις, η μετανάστευση. Όπως βλέπετε, καλύπτει ένα μεγάλο εύρος επιστημονικών πεδίων και προβληματικών. Όσον αφορά όμως τη χρήση της στην υγεία, μέχρι σχετικά πρόσφατα, περίπου μια δεκαετία πριν, όπως θα δούμε, ήταν σχετικά περιορισμένη. Όμως προκύπτει το ερώτημα, ποια είναι η χρησιμότητά της στην υγεία, για ποιο λόγο η συγκεκριμένη μεθοδολογία μπορεί να χρησιμεύσει σε αυτό το πεδίο. Οι απαντήσεις είναι σχετικά απλές, προκύπτουν από την ίδια τη φύση των αποφάσεων στην υγεία. Η υγεία είναι ένα πεδίο το οποίο στο οποίο δρούν πολλοί και διαφορετικοί stakeholders. Υπάρχουν συχνά πολλά και διαφορετικά κριτήρια λήψης των αποφάσεων και πολλές και διαφορετικές οπτικές και συμφέροντα που λειτουργούν σε αυτό το πεδίο, οπότε η διεύθυνση των αποφάσεων απαντά σε αυτό το ερώτημα. Από εκεί και πέρα, η δυνατότητα της, κάποια γενή χαρακτηριστικά της MCDA, δηλαδή η δυνατότητά της να ενσωματώνει τόσο θετικές όσο και κανονιστικές αξιολογήσεις, δηλαδή hard data, αλλά και ζητήματα όπως για παράδειγμα η ισότητα, η προσβασιμότητα, οι αξίες των... Είναι κανονιστικού τύπου αξιολογήσεις που η συγκεκριμένη διαδικασία υποβοηθά τη λήψη των αποφάσεων και φυσικά εφόσον πρόκειται για μια διαδικασία που είναι δομημένη και μεθοδολογικά διαυγής, διασφαλίζει την ανάγκη για διαφάνεια και κοινωνική λογοδοσία. Παράλληλα, το γεγονός ότι οι ίδιοι οι λήπτες των αποφάσεων συμμετέχουν σε αυτό, στην ουσία ενισχύει αυτό που ονομάζουμε δημοκρατία στην υγεία. Την ανάγκη δηλαδή να ακουστεί η φωνή των ασθενών και να αποτελέσουν και αυτοί συμμέτοχους στην διαδικασία λήψης των αποφάσεων. Όσον αφορά τα πιθανές εφαρμογές της πολυκριτηριακής ανάλυσης στην υγεία, θα δούμε σε μια σειρά αντικειμένων εφαρμογών, θα έλεγε κανείς, στο πεδίο αυτό, από benefit risk analysis, το HTA που αναφέρθηκε νωρίτερα, η κατανομή των πόρων, σχεδιασμός χαρτοφυλακίου, κοινή λήψη απόφασης μεταξύ ασθενούς και ιατρού, προτεραιοποίηση επιλογών και άλλα. Όπως ανέφερα και πριν, η βιβλιογραφία από τις αρχές της δεκαετίας του 90, που δηλαδή εμφανίζονται τα πρώτα άρθρα για την MCDA στο πεδίο της υγείας, είναι πολύ αποσπασματική μέχρι και σχετικά πρόσφατα, που από το 2012 και μετά βλέπουμε μια έκρηξη των δημοσιεύσεων στο πεδίο αυτό. Όσον αφορά πού εστιάζουν, σε τι αντικείμενα της υγείας εστιάζουν οι δημοσιεύσεις αυτές, μπορούμε να πούμε ότι το 40%, η πλειονότητα, αφορά προτεραιοποίηση για την κάλυψη, αποζημίωση θεραπευτικών επιλογών, τεχνολογιών υγείας στο σύστημα. Επίσης, μπορεί να χρησιμοποιηθεί και για άλλες, ένα 16% εμφανίζεται, για παράδειγμα, στη διαδικασία λήψης κλινικών αποφάσεων, τη διαδικασία υποβοήθησης λήψης κλινικών αποφάσεων. Μικρότερα ποσοστά μπορεί να χρησιμοποιηθούν για ρυθμιστικές αποφάσεις και μια σειρά άλλων επιλογών, όπως η προτεραιοποίηση των επιλογών ή η προτεραιοποίηση μεταξύ νοσολογικών κατηγοριών. Ως προς τη χρήση της τώρα, θα λέγαμε ότι υπάρχουν δύο μεγάλες κατηγορίες MCDA. Η πρώτη είναι η Multi-Attribute Decision Making, η οποία είναι πιο σύνηθις και χρησιμοποιείται κυρίως όταν υπάρχει ένας πεπερασμένος αριθμός εναλλακτικών επιλογών. Αντίστοιχα, πιο σπάνια θα βρούμε την Multi-Objective Decision Making, η οποία βλέπουμε ότι αφορά κυρίως όταν οι εναλλακτικές επιλογές δεν έχουν ένα προκαθαρισμένο αριθμό. Όσον αφορά
τις μεθοδολογίες της επιμέρους. Στη βιβλιογραφία κυριαρχούν οι value measurement models, οι οποίες στην ουσία, θα δούμε και στη συνέχεια τα βήματα, αποτελούν ένα μαθηματικό τρόπο για τον υπολογισμό τη συνεκτίμηση μιας σειράς επιμέρους κριτηρίων και την αξιολόγησή τους, προκειμένου να ληφθεί μια απόφαση για αποφάσεις, όπως είδαμε πριν, οι οποίες μετράνε για το σύστημα υγείας. Όσον αφορά τα βήματα που ακολουθεί, το ISPOR μάλιστα είχε δημοσιεύσει ένα guideline, μια συγκεκριμένη διαδικασία, ένα checklist που κάθε διαδικασία MCDA οφείλει να ακολουθεί, η οποία ξεκινάει από τον ορισμό του προβλήματος, ο οποίος περιλαμβάνει τις εναλλακτικές επιλογές, τους εμπλεκόμενους φορείς, τους περιορισμούς, τους πιθανούς περιορισμούς της μελέτης, όπως για παράδειγμα οικονομικοί περιορισμοί, το budget, λόγου χάρη. Και εν συνεχεία το επόμενο βήμα είναι η επιλογή και η δόμηση των κριτηρίων. Τα κριτήρια οφείλουν να έχουν μια σειρά από χαρακτηριστικά. Δηλαδή θα πρέπει να είναι πλήρη, να μην υπάρχει overlap μεταξύ τους, να μην υπάρχει κάποια προνομιακή μεταχείριση και να είναι απλά, κατανοητά και εύκολα εξηγήσιμα. Είναι understandable. Όσον αφορά το επόμενο βήμα, το τρίτο, είναι η μέτρηση της απόδοσης. Υπάρχουν συγκεκριμένες μεθοδολογίες για τη μέτρηση, για την επιλογή των μεθοδολογιών για τη μέτρηση των αποτελεσμάτων, οι οποίες ξεκινάνε με μια σειρά διαδικασιών, όπως για παράδειγμα οι κλινικές μελέτες, οι μετααναλύσεις δικτύου, και καταλήγουν, όταν δεν υπάρχουν διαθέσιμα ή μάλλον μπορούν να υποστηρίξουν την όλη διαδικασία, η γνώμη των ειδικών. Και παράλληλα το επόμενο βήμα είναι η μέτρηση των εναλλακτικών επιλογών. Δηλαδή, στις εναλλακτικές επιλογές αποδίδεται ένα σκορ, το οποίο στην πράξη εκφράζει τις προτιμήσεις των stakeholders πάνω στο συγκεκριμένο κριτήριο. Αυτό αποτυπώνεται με μια μεθοδολογία σε ένα matrix, σε έναν πίνακα, αν θέλετε, και στο κάθε κριτήριο αποδίδεται μια βαρύτητα. Το επόμενο βήμα δηλαδή είναι η μέτρηση, η στάθμιση των κριτηρίων, δηλαδή η επιλογή του συντελεστή βαρύτητάς τους έναντι των υπολείπων. Υπάρχουν συγκεκριμένες μεθοδολογίες για να γίνει αυτό, όπως για παράδειγμα η Revealed Preference Approach, Discrete Choice Experiment και άλλες. Όσον αφορά τη συνέχεια, θρίζονται τα επιμέρους σκορ σε ένα συγκεκριμένο matrix, όπως αναφέρουμε. Αυτό είναι και το πλαίσιο λειτουργία του additive model, δηλαδή του αθροιστικού μοντέλου. Και καταλήγουμε στο 7ο βήμα, που είναι η διαχείριση της αβεβαιότητας. Αυτό γίνεται με τις αναλύσεις ευαισθησίας, τις πιθανολογικές αναλύσεις ευαισθησίας ή άλλου τύπου αναλύσεις ευαισθησίας για όσον αφορά τα αποτελέσματα. Τέλος, είναι το reporting και η διάχυση των αποτελεσμάτων, και η οποία μπορεί να αποτελέσει μια διαδικασία υποβοήθησης. Πρέπει να τονιστεί αυτό, ότι δεν πρόκειται η MCDA δεν είναι μια διαδικασία η οποία θα λάβει ίδια την απόφαση για το αν θα εισαχθεί λόγου χάρη ένα φάρμακο ή όχι, αλλά θα αποτελέσει μια διαδικασία υποβοήθησης της λήψης της απόφασης. Όσον αφορά τον τύπο των προβλημάτων που αντιμετωπίζει η MCDA, η πλειονότητα αφορά ranking problems, δηλαδή προβλήματα ταξινόμησης, μικρότερο ποσοστό είναι τα προβλήματα επιλογής, το 32%, και από εκεί και πέρα, όσον αφορά τις μεθοδολογικές προσεγγίσεις για τον υπολογισμό της, κυριαρχεί η Analytic Hierarchy Process, η φάση και το Evidem. Στην ουσία, για να δώσω έτσι μια πιο ευρεία έννοια, η MCDA είναι ένας τρόπος να υπερβούμε τους περιορισμούς της cost-effectiveness ανάλυσης. Δηλαδή, στην ουσία, είναι μια προσπάθεια συστηματικής αποτίμησης και άλλων κριτηρίων, πέρα της σχέσης κόστους αποτελεσματικότητας μιας θεραπείας,
και ο τρόπος που η ίδια είναι δομημένη και το γεγονός ότι συνεκτιμά μια σειρά κριτηρίων η οποία είναι τόσο σκληρά όσο και πιο soft data είναι ο λόγος που διεθνώς βλέπουμε τόσο μεγάλη ερευνητική προσπάθεια. Προς το παρόν αυτή η πρόοδος είναι ικανοποιητική, ωστόσο απαιτείται αρκετά ακόμα βήματα προκειμένου να διανυθεί, προκειμένου να φτάσουμε σε μια πλήρη εφαρμογή της. Σε κάθε περίπτωση, η οικονομική αξιολόγηση είναι μια βασική προϋπόθεση και παραμένει κεντρική σημασίας και στο πεδίο της MCDA. Στην ουσία, μέσω της MCDA, αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι να πάμε από απλά την παράθεση των κριτηρίων, όπως βλέπουμε εδώ αριστερά το πρότυπο του NICE και δεξιά το HTA Core Model, που συνεκτιμά μια σειρά δεδομένων, όπως για παράδειγμα το πρόβλημα υγείας, η περιγραφή του, η ασφάλεια, η κλινική αποτελεσματικότητα, τα κόστη, ηθικές αξίες, κοινωνικές αξίες, οργανωσιακά ζητήματα, ακόμη και νομικά ζητήματα. Να πάμε σε μια διαδικασία από μια ad hoc προτεραιοποίηση, από μια ad hoc συνεκτίμηση, αν θέλετε, των παραγόντων που επηρεάζουν και διαμορφώνουν τη διαδικασία λήψης των αποφάσεων σε μια πιο δομημένη διαδικασία, όπου τα επιμέρους κριτήρια θα είναι βαθμονομημένα, θα έχουν βαθμολογηθεί και θα τους έχει αποδοθεί μια σχετική βαρύτητα. Το άθροισμα αυτών, λοιπόν, θα βοηθά να λαμβάνονται τεκμηριωμένες επιλογές, τεκμηριωμένες αποφάσεις και να χαράζονται τεκμηριωμένες πολιτικές υγείας. Είναι στην ουσία η διαδικασία αυτή στην καρδιά αυτού που λέμε evidence-based health policy, το οποίο συνεκτιμά τόσο συγκεκριμένα δεδομένα, κλινικά, οικονομικά, αλλά και μια σειρά άλλων δεδομένων, όπως για παράδειγμα το context, δηλαδή τις κοινωνικές αξίες, το περιβάλλον και το πλαίσιο γύρω από το οποίο λαμβάνονται οι αποφάσεις στο σύστημα. Σας ευχαριστώ και είμαι στη διάθεσή σας. Πάρα πολύ ωραία η εισήγηση. Πραγματικά προχωρήσαμε ένα βηματάκι μπροστά από το cost effectiveness και νομίζω ότι δικαιολογείται απόλυτα η δημιουργία αυτής της μερίδας, διότι πραγματικά οι εισηγητές, και αναφέρουμε με intonation και στη δική σας εισήγηση, μας πάνε ένα βήμα πιο μπροστά στον τρόπο που πρέπει να σκεπτόμαστε. Δεν ξέρω, τώρα θα κάνω το ρητορικό σχήμα της κυρίας Νικολαίδη. Δεν ξέρω αν κατάλαβα καλά, αλλά μεταξύ του MCDA και του cost effectiveness είδα να λείπει το value. Στην πράξη το value είναι αυτό που καλούμαστε να μετρήσουμε, δηλαδή να αποτιμήσουμε, δηλαδή την αξία σε όρους αποτελεσμάτων κλινικών, αλλά συνεκτιμώντας και μια σειρά από άλλες διαστάσεις, όπως για παράδειγμα κοινωνικές αξίες. Οπότε... Ενώ είναι λοιπόν, είδα 9 παραμέτρους πολύ σημαντικές στην πιο προηγούμενη διαφάνεια. Δεν είδα κάτι που να σχετίζεται με το value. Εννοείται στο HT Core Model ή στο... Ναι, εκεί που, αν πάτε λίγο πίσω... Εδώ, πίσω. Ωραία, προχωράμε. Εδώ, ναι. Εδώ, λέει rational priority setting. Έχουμε λοιπόν 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, αλλά δεν έχουμε κάτι που να σχετίζεται με το value. Αυτή είναι η ερώτηση. Στην ουσία, αυτό είναι ένα παράδειγμα για να δείξει την ανάγλυφα, ας πούμε, τη μετάβαση από μια ad hoc διαδικασία προτεραιοποίησης των επιλογών στην υγεία σε μια διαδικασία επιλογών η οποία είναι δομημένη, που τα κριτήρια είναι βαθμονομημένα, που αποδίδεται σε κάθε ένα από αυτά τα κριτήρια ένα σκορ και μια σχετική βαρύτητα και το αποτέλεσμα στην ουσία αποτελεί ένα προϊόν μιας τεκμηριωμένης διαδικασίας. Άρα είναι ένα μοντέλο το οποίο μπορεί να πάρει διάφορες μορφές. Σίγουρα μπορεί να πάρει διάφορες μορφές. Ακριβώς τα κριτήρια σίγουρα δεν είναι... Δεν είναι μόνο αυτά και δεν είναι μόνο απόλυτα. Ακριβώς, ναι, συνεκτιμώνται και σίγουρα
πιθανόν να υπάρχουν και επιμέρους κριτήρια και αναθεραπευτική κατηγορία που μπορεί να επηρεάσουν τη λήψη μιας απόφασης. Όταν πριν από, πώς ήταν το 19 τώρα πια, 4 χρόνια, προσπαθήσαμε να εκτιμήσουμε ποια θα ήταν η προθυμία προς τα που θα στρέψουμε τις επενδύσεις στον τομέα της υγείας, κάτι το οποίο έχω αναφέρει με χαρά στο συνέδριο που κάνετε στο όμορφο Λιμένη. Όταν τότε με τον Γιάννη Κυριόπουλο και τον Ηλία Κυριόπουλο προσπαθήσαμε να δούμε αν επενδύσουμε, πού θα πρέπει να κατευθύνουμε τα χρήματα, και βρήκαμε ότι η πρώτη μας επιλογή θα έπρεπε να είναι τα νεοπλάσματα, ο τρόπος που το κάναμε ήταν με αυτή τη μεθοδολογία, όπου θέσαμε κριτήρια, διαφορετικά βέβαια από αυτά που έχει ο κύριος Αγοραστός εδώ, γιατί αφορούσαν διαφορετικό πρόβλημα, αλλά κριτήρια όπως για παράδειγμα το unmet need, το disease burden, το άμεσο και έμεσο φυσικά κόστος, η ανάγκη να έχουν όλοι φροντίδα, η καταστροφική δαπάνη, και σε αυτά τα κριτήρια τα οποία βαθμολογήθηκαν οι 16 μεγάλες νοσολογικές κατηγορίες πρότευσαν τα νεοπλάσματα ως μια συλλογική, αν θέλετε, κοινωνική ανάγκη ή προτεραιότητα για τις επενδύσεις. Αυτά τα εργαλεία θα μπορούσαν να μας βοηθήσουν πάρα πολύ, γιατί η συζήτηση αυτή τη στιγμή είναι πώς τα διαφορετικά κριτήρια που χρησιμοποιούμε στην αξιολόγηση τεχνολογιών υγείας μπορούν να γίνουν formalized, ώστε να είναι τα ίδια και επίσης να είναι και βαθμολογημένα ως προς τη σημασία τους, ώστε να πάμε σε πιο διαφανείς αποφάσεις. Δεν είμαι πάρα πολύ σίγουρος ότι θα το καταφέρουμε. Αλλά είναι ένα καλό εργαλείο για τη δεκαετία που διάγουμε, για τις ηθικές αξίες που έχουμε. Φαντάζομαι πως αν είμαστε καλά τα επόμενα 15 χρόνια, αυτό το μοντέλο θα έχει λάβει άλλη μορφή. Αλλά για τώρα είναι ένα πάρα πολύ χρήσιμο μοντέλο. Κυρία Μαντώ, με το γνωστό εισαγωγή. Πάμε. Καταλαβαίνω λοιπόν ότι σε αυτού του είδους την ανάλυση, τα 4 κουτάκια κάτω, evidence-based, burden of disease, cost effectiveness και quality analysis, σίγουρα είναι αυτά τα οποία στοχεύουμε. Αυτό που αλλάζει ανά περίπτωση, ανά πάθηση, είναι τα ερωτήματα που θέτετε για να καταλήξετε σε αυτό. Ναι, στην ουσία τα 4 κουτάκια από κάτω είναι κάποια θέματα που είναι εκ των όνων ουκάνευ, όπως για παράδειγμα η τεκμηριωμένη ιατρική ή η ισότητα προς την πρόσβαση. Είναι κάποιες αρχές περισσότερο παρά κριτήρια αυτό. Κάποιες αρχές που οφείλουν να... Συνεπώς. Είναι οι 4 σταθερές, θα έλεγα. Ναι, θα έλεγε κανείς ότι είναι οι σταθερές. Αυτός που είναι ο decision maker θα πρέπει με όλα αυτά που θα λάβει να καταλήξει ότι οι αποφάσεις που θα πάρει, τα 4 αυτά θα πρέπει να τα σέβεται. Σαφώς. Αυτό αποτελεί και το στόχο των συστημάτων υγείας. Τώρα, μου δημιουργήθηκε η εξής απορία και από την ομιλία του κ. Αθανασίου και εν μέρει από τη δική σας. Προσπαθούμε να φτιάξουμε με το HTA, όπως είπαμε, μια κεντρική εκτίμηση, η οποία θα είναι κοινή για να μην υπάρχει και η διάσπαση και να κερδίζουμε σε χρόνο κλπ. Μεταξύ των 27 χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και προφανώς και αυτά τα εργαλεία θα χρησιμοποιηθούν και κεντρικά. Δηλαδή, υπάρχει αυτή η σκέψη. Αλλά κάθε κράτος διατηρεί την δική του διακριτική ευχέρεια να πει ότι «ΟΚ, εκτιμήθηκε, αλλά εγώ δεν θέλω να το πληρώσω». Άλλωστε, αυτό το έχουμε δει από τον ΆΙΣ και στο παρελθόν. Αξίζει να το πληρώσω, αλλά εγώ δεν θέλω να το πληρώσω. Ωραία. Έχουμε κάρτα Ευρωπαίου πολίτη. Θα μπορούσα λοιπόν εγώ που ζω στην Αγγλία και έχει γίνει αυτή η εκτίμηση για το όποιο φάρμακο και τον ΆΙΣ λέει ότι ναι, αξίζει να το πληρώσω, αλλά δεν το πληρώνω, με την κάρτα του Ευρωπαίου πολίτη να πάω στην Ελλάδα ή οπουδήποτε αλλού στη Γαλλία που το κοινωνικό κράτος ή τα οικονομικά επιτρέπουν και να πάρω αυτό το φάρμακο που έχει αξιολογήσει η Ευρωπαϊκή Ένωση κεντρικά ότι αξίζει τον κόπο να το πάρω. Σας ευχαριστώ πολύ. Χωρίς να δηλώνω γνώση της Ευρωπαϊκής Νομοθεσίας για τη διασυνοριακή περίθαλψη, η εντύπωσή μου είναι πως είναι. Δηλαδή, αν όντως ένας Ευρωπαίος πολίτης βρεθεί σε μια χώρα και χρειάζεται να λάβει φροντίδα, θα λάβει φροντίδα σύμφωνα με τα μέτρα και τις παροχές της χώρας στην οποία βρίσκεται. Αν ταξιδέψει όμως να το πάρει επί τούτου, δηλαδή δεν το δίνουμε εδώ και πάμε να το πάρουμε στο Παρισάκι. Αυτό δεν είμαι σίγουρος ότι είναι εφικτό ακόμα και σε ρεαλιστικούς όρους θεραπείας, για να είμαι ειλικρινής. Δεν μπορώ να σας το απαντήσω αυτό, δεν το ξέρω. Δεν είναι σίγουρα. Εμείς ζήσαμε την εποχή του τραστούζουμα, το θυμάστε, που υπήρχαν Αγγλίδες οι οποίες έρχονταν
και νοικιάζαν σπίτι σε κάποια περιοχή και παίρναν το τραστούσμα για ένα χρόνο και φεύγαν. Έχεις απόλυτο δίκιο, γιατί όταν μία από τις βασικές αγγλικές εφημερίδες δημοσίευσε «Εάν βρούμε το φάρμακο του καρκίνου, τι θα γίνει», ένα από τα προβλήματα που ανέφερε ήταν ότι όλοι θα πηγαίνανε με την ευρωπαϊκή κάρτα στο βρετανικό σύστημα να πάρουν το φάρμακο. Επομένως, έτσι όπως το έθεσες, είναι δυνητικά ένας κίνδυνος, ένα πρόβλημα. Ναι, πολύ αισιόδοξους βλέπω τους Άγγλους. Θα μας πει και ο Ηλίας. Οι Άγγλοι υπενθυμίζω ότι είναι αυτοί που δεν δώσαν το τραστούζουμα. Τώρα βγήκαν έξω. Εντάξει, αλλά πριν ήταν μέσα όταν το λέγανε. Η μεγάλη ιστορία με το NICE είναι ακριβώς ότι η πρώτη απόφαση για το Herceptin τότε ήταν αρνητική. Και βεβαίως έγιναν τα μεγάλα δικαστήρια και το καθεξής. Έτσι. Πάρα πολύ ωραία. Άλλη ερώτηση. Συγγνώμη. Σχόλιο. Το σχόλιο κοστίζει πιο ακριβά. Επομένως, το θέμα της ισότητας είναι πάρα πολύ σοβαρό. Όχι, όπως είδατε στην κουβέντα, ενώ κουβεντιάζουμε και λέμε εγώ θα το γράψω το φάρμακο αυτό ή γιατί δεν έχει έρθει στην Ελλάδα ή γιατί δεν το δίνουμε, βλέπετε ότι έχει πάρα πολλές παραμέτρους σε πανευρωπαϊκό και παγκόσμιο επίπεδο το πώς αυτό το φάρμακο θα το ελέγξουμε, πώς θα το εγκρίνουμε, με τι κριτήρια θα το χορηγήσουμε και ποιο είναι στο τέλος, αν δίνοντάς το είμαστε συμβατοί με τις ευρωπαϊκές αρχές και με αυτό που συνιστά το σύστημα υγείας, όπως πολύ ωραία είπε ο Κώστας, το οποίο αποτελεί την πεμπτουσία των ανθρωπιστικών ευρωπαϊκών αρχών. Γιατί όταν καταστρατηγείται αυτή η ισότητα, γύρονται και θέματα νομικά. Σωστά. Υποτίθεται σε μια ευρωπαϊκή κοινή αγορά. Πάντως, όσοι διαβάζουμε και αναφέρομαι και σε εσάς, την αγγλοσαξονική βιβλιογραφία, τα αμερικάνικα κτλ., βλέπετε ότι μια κύρια αγωνία τους είναι η διαφορετικότητα στην πρόσβαση και η αδυναμία να έχουν όλοι την ίδια πρόσβαση στα φάρμακα και στην περίθαλψη. Ούτως ή άλλως, αν μου επιτρέπετε, ο συνδυασμός κλινικής αποτελεσματικότητας, οικονομικής αποδοτικότητας και ισότητας προς την πρόσβαση είναι αυτό που κάνουν τα οικονομικά και οι πολιτικές υγείας, είναι η πεμπτουσία του αντικειμένου του ίδιου. Οπότε, προφανώς πρόκειται για αρχές. Ωραία. Ευχαριστώ.